Γεια σας φίλοι μου, όπως βλέπετε σήμερα το φαγητάκι είναι ένα τέλειο ψαράκι, ρίνα λέγεται, εγώ το λέω σαλάχι, δεν ξέρω αν είναι σωστό αυτό που δεν έχει αγκάθια. Δυστυχώς δεν κάνει να φάω τηγανιτό, οπότε το κάναμε λίγο στο τηγάνι με κρεμμυδάκι και μουστάρδα. Τι λέτε, σας αρέσει? Κάνετε εσείς τέτοια φαγητά? Ποιο ψαράκι σας αρέσει πιο πολύ? Για πείτε.